πρόσφατα στην έκθεση του Γιώργου Ζογκολόπουλου. Είναι μια έκθεση που γίνεται με τη συνεργασία του Ιδρύματος Γιώργου Ζογκολόπουλου και της Γκαλερί Ρώμα. Και είμαι η Κατερίνα Κοσκινά, φίλη του Γιώργου Ζογκολόπουλου και επιμελήτρια αυτής της έκθεσης. Η έκθεση που βλέπετε καλύπτει, επιλεκτικά βέβαια, ένα μεγάλο μέρος, τολμώ να πω σχεδόν όλο το διάστημα, της παραγωγής του πολύ σημαντικού αυτού Έλληνα γλύπτη. Και εδώ βεβαίως πρέπει να πούμε από την αρχή ότι ο Γιώργος Ζογκολόπουλος είναι μία από τις σπάνιες περιπτώσεις, από την άποψη ότι έζησε πάνω από 100 χρόνια, κάλυψε δηλαδή έναν ολόκληρο αιώνα ζωής, κατά τη διάρκεια του οποίου ήταν παραγωγικός από πολύ νέος και μέχρι σχεδόν τον τελευταίο χρόνο της ζωής του. Μία τέτοια περίπτωση είναι λογικό, ειδικότερα όταν μιλάμε για τον 20ο αιώνα, ότι διασχίζει όχι μόνο τον αιώνα, αλλά και πολύ σημαντικές εποχές. Ο Γιώργος Ζογκολόπουλος, όπως θα δούμε σε αυτή την έκθεση, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι σαν να έχει ζήσει δύο ζωές, ένας άνθρωπος με δύο διαφορετικές ζωές. Η μία αφορά την πρώτη περίοδο της ζωής του και είναι συνδεδεμένη με τον μοντερνισμό και με το μεταμοντερνισμό. Και η δεύτερη περίοδος, η οποία ξεκινάει περίπου στις αρχές της δεκαετίας του 80, ίσως και λίγο νωρίτερα, στο τέλος της δεκαετίας του 70 και κρατάει μέχρι το 2002, είναι η εποχή που τον αντιμετωπίζει και μάλιστα σε διεθνές επίπεδο σαν ένα πολύ σημαντικό γλύπτη σύγχρονο. Είμαι ο Νίκος Θεοδωρίδης, είμαι πρόεδρος στο Ίδρυμα Γεώργιος Ζογκολόπουλος. Το Ίδρυμα το ίδρυσε ο ίδιος το 2003, λίγο πριν πεθάνει, με σκοπό τη διάδοση του έργου του στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Εγώ είμαι ανιψιός του, όπως εξάλλου είναι και όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιδρύματος. Το Ίδρυμα εδρεύει στο Παλαιό Ψυχικό, στο σπίτι του Γιώργου και της Ελένης Ζογκολοπούλου, εκεί που έζησαν τα περισσότερα χρόνια της ζωής τους και στην μονοκατοικία που προϋπήρχε της πολυκατοικίας η οποία υπάρχει τώρα, όπου είναι και η έδρα του Ιδρύματος. Ο Γιώργος Ζογκολόπουλος είναι θείος μου, σύζυγος της αδερφής της μητέρας μου, της Ελένης Πασχαλίδου Ζογκολοπούλου, η οποία και εκείνη ήταν μια περίφημη ζωγράφος. Ήταν ένα πολύ αρμονικό και αγαπημένο ζευγάρι. Άνθρωποι προσινείς και οι δύο, και χαριτωμένοι και γελαστοί και χιουμορίστες. Το χιούμορ μάλιστα χαρακτήριζε και τη σχέση τους. Πάντοτε ο Γιώργος πείραζε την Ελένη, η οποία ήταν έτσι πιο αθώα, και πάντοτε έπεφτε θύμα κατά κάποιο τρόπο των πειραγμάτων που της έκανε ο Γιώργος. Το θείο τον Γιώργο τον θυμάμαι από παιδάκι όταν ήμουν στο παλιό του το ατελιέ, ένα τεράστιο κρύο δωμάτιο με μάρμαρα, με μέταλλα, με σμήλες, με σφυριά, που ήταν βέβαια πάρα πολύ ενδιαφέρον για μένα. Αν και δεν μου πολύ επιτρεπόταν, μια και ήμουν αρκετά σοβαρό πειραχτήρι, να πολύ μπαίνω μέσα, έμπαινα μόνο όταν ήταν και ο θείος εκεί. Η συνεργασία με την Γκαλερί Ρώμα ξεκίνησε με μια πάρα πολύ όμορφη ιδέα της Κατερίνας Κοσκινά, της επιμελήτριας της έκθεσης, για να δείξουμε το Ζογκολόπουλο στο σπίτι του και στο εργαστήριό του. Εγώ μπορώ να σας μιλήσω για μερικά έργα τα οποία
έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για μένα και για την ζωή μας μαζί με τον Γιώργο. Το ένα είναι οι μικρές οι μινιατούρες που έχει, το οποίο όταν ζούσαν στο Παρίσι μαζί με τη γυναίκα του, επειδή δεν είχε μεγάλο εργαστήριο και δεν μπορούσε να φτιάξει μεγάλα έργα, έτσι, έφτιαχνε διάφορες μινιατούρες. Αυτές τις μινιατούρες, όταν το σπίτι πουλήθηκε, η γυναίκα μου η Βόνη πήγε και περιμάζεψε ό,τι εργαλείο και ό,τι μινιατούρα και ό,τι έργο υπήρχε στο σπίτι και τα έφερε στην Αθήνα. Το 1998 ο θείος Γιώργος έκανε ένα βαρύ χειρουργείο και έμεινε στο σπίτι μας για αρκετούς μήνες. Τότε λοιπόν τις ώρες της σχόλης κατά κάποιο τρόπο καθότανε με την Ιβόνη και ξανάφτιαχνε από την αρχή τα μισοφτιαγμένα ή μισοτελειωμένα έργα από τις μινιατούρες που είχε φέρει από το Παρίσι. Αυτό χαριτολογώντας το λέγανε η παιδική χαρά. Η παιδική χαρά λοιπόν με τις μικρές μινιατούρες εκτίθεται στην Γκαλερί Ρώμα. Γιώργος Ζογκολόπουλος μας έχει συνηθίσει σε πολλά μνημειώδη έργα. Θα έλεγα ότι σε μεγάλο βαθμό, τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια, είναι γνωστός από αυτά. Ένα και από τα πρώτα, πολύ πολύ σημαντικό, είναι το μνημείο του Ζαλόγκου. Ένα γλυπτό, το οποίο, αν και δεν μπορούμε να πούμε ότι ανήκει στη Land Art, ουσιαστικά είναι μια πολύ μεγάλη παρέμβαση στο τοπίο, φαίνεται από πολλά χιλιόμετρα και είναι και από τα ελάχιστα γλυπτά του που είναι ανθρωπομορφικό, παρόλο που είναι σχηματικό. Άλλα αντίστοιχα έργα είναι στη Θεσσαλονίκη, οι ομπρέλες και όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη, στη Γερμανία, μεγάλα έργα τέλος πάντων, γνωστά. Εδώ θα περάσουμε σε αυτή την έκθεση από την πολύ μεγάλη κλίμακα, τη μνημειώδη κλίμακα, στη μικρή κλίμακα. Σχεδόν σε επίπεδο μινιατούρας. Όμως τα έργα που θα εκτίθενται εδώ είναι έργα που έχουν μια πολύ ιδιαίτερη σημασία. Αφενός γιατί είναι έργα που ήταν δίπλα του. Είναι έργα που από όταν κατασκευάστηκαν μέχρι το θάνατό του παρέμειναν στο χώρο στον οποίο ζούσε και δούλευε. Είμαστε στην Γκαλερί Ρώμα, στην Αθήνα, στην έκθεση του Γιώργου του Ζογκολόπουλου, μία αναδρομική, τρυφερή έκθεση, με έργα ανθρώπινα, όπως πάντα, του Γιώργου, αλλά περισσότερο γιατί είναι μικρού μεγέθους. Είναι έργα που υπήρχαν και υπάρχουν μέσα στο παλιό του εργαστήριο, που είναι τώρα το Ίδρυμα Ζογκολόπουλου. Και έτσι μπορεί κανείς να δει πράγματα που είναι σε τόσο μικρή κλίμακα που δεν μπορεί να τα δει παρά μόνο σε μία τέτοια ιδιαίτερη έκθεση. Αυτά είναι τα έργα τα οποία ο Γιώργος έφτιαχνε σαν προπλάσματα και με ρώταγε, Κωστή, αυτό πόσα μέτρα λες θα βγει. Για κάποιο περίεργο λόγο, παρόλο που η ιδιότητά μου είναι εικαστικός καλλιτέχνης, είμαι και γλύπτης. Δεν έπεφτα μακριά. Έβλεπα ένα μικρό πραγματάκι τέτοιο και του έλεγα 18 μέτρα. Ναι, μου λέει, καλά είναι εκεί. Αυτή η έννοια της κλίμακας με τον Γιώργο ήταν και μία έννοια συνεργασίας οπτικής για το δημόσιο χώρο. Έτσι πρέπει να καταλάβει κάποιος ότι ο γλύπτης δεν είναι μόνο ο εικαστικός καλλιτέχνης που ασχολείται με το τρισδιάστατο, αλλά έχει να κάνει ιδιαίτερα με την έννοια του όγκου, της κλίμακας και της αντιμετώπισης όλων των αντικσότητων που υπάρχουν στο δημόσιο χώρο, ειδικά για ανθρώπους, για γλύπτες,
ανθρώπους οι οποίοι κάνουν τέτοια έργα, μεγάλα, και τα βάζουν στο δημόσιο χώρο. Ο Γιώργος με τίμησε να κάνουμε ένα κοινό έργο μαζί. Έβαλε ένα φακό, ήταν περίοδος φακών, και εγώ έβαλα ένα κεραυνό. Ένα κεραυνό που χτύπαγε σε 6 διαφορετικά σημεία, σε 2 πολύ λεπτές κολονίτσες από μη αγώγιμο υλικό. Αυτό το έργο το σχεδιάσαμε μαζί στο Παρίσι. Εγώ ζούσα στο Παρίσι, δούλευα στο Παρίσι. Και ο Γιώργος είχε το εργαστήριό του επίσης στο Παρίσι. Εν πάση περιπτώσει, ήταν ένα έργο το οποίο άρεσε πάρα πολύ. Και ο Γιώργος με την ευαισθησία του λειτουργήσε καταλυτικά. Άφησε τη γραμμή, αυτή την πολύ απλή γραμμή του κεραυνού με τον ήχο του, να αναδειχθεί και να μεγεθυνθεί από το φακό του. Σκεφτείτε ένα γλύπτη, έχουμε την παράδοση από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, που θέλει να κάνει γλυπτική με μία γραμμή. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχουμε τη μεγάλη διαγώνιο γλυπτική εγκατάσταση του νερού, που δημοσιογραφικά αναφέρθηκε σαν το συντριβάνι του Ζογκολόπουλου. Δεν ήταν συντριβάνι, ήταν μία διαγώνιος σε ένα εξάγωνο που είχε φτιαχτεί από το συνεργάτη του, τον αρχιτέκτονα, και μαζί προβάλλανε τη διαγώνιο. Η διαγώνιος αυτή ήταν κάτι το συγκλονιστικό, διότι ήταν ζωντανό έργο, όπου όταν φύσαγε λίγος αέρας έβλεπες πάρα πολλές συμπεριφορές ουράνιων τόξων να δημιουργούνται. Άρα έχουμε και το ουράνιο τόξο που υπήρχε σε αυτή τη διαγώνιο. Το λέω αυτό γιατί υπήρξαν καλλιτέχνες που αργότερα προσπάθησαν να δημιουργήσουν ένα ουράνιο τόξο. Ο Γιώργος το είχε κάνει αυτό τη δεκαετία του 50. Και βλέπουμε ότι έχουμε έναν άνθρωπο που κάνει κινητικά γλυπτά, οπτικά γλυπτά, ενεργειακά γλυπτά, και όμως ξεκινάει το 36-37 να κάνει τον Μιαούλη στο πεδίο του Άρεως. Αυτός είναι ο καλλιτέχνης που μου αρέσει. Ο καλλιτέχνης που ψάχνει, που δεν σταματάει και ερωτεύεται συνέχεια. Ήταν μεγάλος καλλιτέχνης και πάρα πολύ ερωτευμένος με τη ζωή, και γι' αυτό δεν κόλλησε σε ένα κάποιο είδος τέχνης. Άλλο ενδιαφέρον έργο που δείχνει και τον χαρακτήρα και την αγάπη του Ζογκολόπουλου που είχε για τα παιδιά είναι τα ελάσματα. Τα ελάσματα σε μεγάλο μέγεθος είχαν εκτεθεί σε μία μπιενάλε, στην πρώτη μπιενάλε που είχε γίνει στην Αθήνα, και ειδοποίησαν τον Ζογκολόπουλο ότι αυτή είχε γίνει στον Εθνικό Κήπο. Ειδοποίησαν λοιπόν τον Ζογκολόπουλο ότι τα παιδιά τραβάνε τα ελάσματα και θα χαλάσουν το έργο. Ο Ζογκολόπουλος δεν στενοχωρήθηκε καθόλου. Είπε ότι δεν πειράζει, καλά κάνουν τα παιδιά, και τα παιδιά πρέπει να έρθουν στο έργο και στα έργα καλλιτεχνών. Αυτό κατά κάποιο τρόπο ήταν και μία, ας πούμε, πρωταρχική σχέση των παιδιών με έργα γλυπτών, που σήμερα το λέμε διάδραση, έτσι. Αυτό ακριβώς είναι η διάδραση, το οποίο έγινε ήδη από τη δεκαετία του 70. Το άλλο, για να δείξω τη σχέση του Γιώργου με το χιούμορ, είναι ένα έργο που αναφέρεται σαν μπαλέντε ζυστής. Αυτό είναι, όπως θα το δείτε και στην έκθεση, είναι ένα έργο που απεικονίζει την είσοδο ενός δικαστηρίου. Και αντί για παλέντε ζυστής, το έγραψε μπαλέντε ζυστής επίτηδες, γιατί εκείνος φαντάστηκε τους δικαστές με μαύρα καλσόν και άσπρες περούκες να βγαίνουν μέσα από το κτίριο χοροπηδώντας. Αυτό έτσι για να σας δείξω το πόσο χιουμορίστας ήταν ακόμα και στα έργα του, και ήρων βέβαια.
Γιατί και την πρώτη ομπρέλα που έφτιαξε, την έφτιαξε με τρύπα. Και είπε ότι η ομπρέλα αυτή θα μας προστατεύσει από την ατομική ενέργεια, από τον ατομικό πόλεμο. Σιγά σιγά με τα χρόνια περνάει σε ζητήματα, θίγει ζητήματα που είναι περισσότερο οικουμενικά και έχουν να κάνουν με ισορροπίες, με το σύμπαν, με το ρυθμό, με το φως, με την αρμονία, με παιδεία άλλα και κατά συνέπεια αυτά όλα είναι τέτοιες ιδέες, αφηρημένες ιδέες που δεν μπορούν να έχουν μια εικόνα παραστατική. Χρησιμοποιεί λοιπόν πολύ συχνά πάρα πολλά στοιχεία της φύσης. Δηλαδή, κάνει έργα κινητικά. Η ασπίδα των Δελφών και η μικρή ασπίδα που έχουμε εδώ μπαίνει σε λειτουργία, ενεργοποιείται από το νερό. Είναι κάτι αντίστοιχο με το έργο της Ομόνοιας. Ένα αντίστοιχο έργο είναι το έργο που βρίσκεται εγκατεστημένο στο Χίλτον, στον κήπο του Χίλτον και έχουμε εδώ το προσχέδιό του, που είναι δύο γεωμετρικά σχήματα, για την ακρίβεια τρία, δηλαδή δύο παραλληλόγραμμα και ένας κύκλος, τα οποία κινούνται πάλι με την δύναμη του νερού και αλλάζουν θέση. Έχουμε πολλά τέτοια κινητικά γλυπτά. Να ξέρετε ότι πέρα από την κίνηση και από το νερό είναι αυτονόητο, ειδικά όταν υπάρχει νερό, ότι υπάρχει και ήχος, ο ήχος του νερού, αλλά ανεξάρτητα από αυτό υπάρχει και ο ήχος του αέρα. Και μάλιστα υπάρχουν έργα όπως είναι οι ομπρέλες της Θεσσαλονίκης, που η κίνησή τους εξαρτάται από τον αέρα. Σκοπός και στόχος του Ιδρύματος είναι η διάδοση του έργου του Ζογκολόπουλου, πράγμα το οποίο κάνουμε με εκθέσεις, με συνεργασίες και εν πάση περιπτώσει όπως μπορούμε. Ήδη έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα, όπως ήταν η μετακίνηση του έργου Ομπρέλες στην παραλία της Θεσσαλονίκης από τη θέση που ήταν από το 97 που δεν το έβλεπε κανείς, με ενέργειες του Ιδρύματος μετατέθηκε στην καινούρια θέση και από τη στιγμή που μπήκε στην καινούρια του θέση έγινε πια το σήμα κατά τεθένη, το landmark της Θεσσαλονίκης. Επίσης, έχουμε κάνει την ανοιχτή γλυπτοθήκη στο παλαιό ψυχικό, στην πλατεία Γεωργίου Ζωγκολόπουλου, που είναι κοντά στο σπίτι του Ζωγκολόπουλου. Πουλήσαμε ένα ίδιο έργο με τις ομπρέλες Θεσσαλονίκης και το εγκαταστήσαμε στο Αλαλαμέιν της Αιγύπτου. Έτσι τώρα οι ομπρέλες Θεσσαλονίκης έχουν και αδελφές. Στο ίδιο μπόι μάλιστα, γιατί έχουν και άλλο ένα λίγο μικρότερο αδερφάκι που είναι στην είσοδο του παλαιού ψυχικού. Αυτές τις είχε στήσει ο ίδιος ο Ζωγκολόπουλος με δική του προσφορά και της Eurobank και του Δήμου Ψυχικού. Στην Ομόνοια μετά από αυτά, μετά από τους πίδακες και αυτά, όταν πια με την ΑΕΧΑ άλλαξε όλη η μορφή της πλατείας Ομονίας, η ΑΕΧΑ αγόρασε το έργο πεντάκυκλο, το οποίο μάλιστα ήταν και το τελευταίο έργο που εξέθεσε ο Ζωγκολόπουλος στην Μπιενάλε της Βενετίας. Το 2001 ή 2002 πρέπει να έγινε αυτό και τοποθετήθηκε το 2002 στην πλατεία Ομονίας. Το έργο βέβαια μόνο για λίγο καιρό λειτουργήσε γιατί είναι υδροκινητικό και από εκεί και πέρα απαξιώθηκε και είναι στην κατάσταση που το έχετε δει μέχρι τώρα. Όμως με την καινούρια ανάπλαση της πλατείας και τα συντριβάνια τα καινούρια που θα μπουν, αυτή τη στιγμή επιδιορθώνεται και θα μπει σε λειτουργία και το πεντάκυκλο. Αυτό είναι νέο που σας λέω, πληροφορία. Και πολύ σύντομα θα το δείτε να λειτουργήσει στην πλατεία Ομονίας.
1957 έγινε ο διαγωνισμός για τη διαμόρφωση της πλατείας Ομονίας, όπου ο Ζογκολόπουλος πήρε το πρώτο βραβείο με τους γνωστούς πίδακες, όπου όμως στο βραβείο μέσα ήταν και η τοποθέτηση του Ποσειδώνα, γιατί ο Ζογκολόπουλος φωτογράφησε κατά κάποιο τρόπο την στιγμή που ο Ποσειδώνας στο γνωστό διαγωνισμό με Αθηνά και Ποσειδώνα για την ονοματοδοσία της πόλης της Αθήνας, χτύπησε με την τρίαινά του το βράχο και ανάβλησε νερό. Αυτή ακριβώς λοιπόν ήταν η στιγμή που συνέλαβε ο καλλιτέχνης για να φτιάξει το έργο με τους πίδακες και τον Ποσειδώνα, όμως ο οποίος Ποσειδώνας δεν μπήκε ποτέ. Εμείς όμως καταφέραμε σαν ίδρυμα και τον βάλαμε όχι στην πρωτεύουσα της Ελλάδας, αλλά στην πρωτεύουσα του κόσμου. Μπήκε στην Ουάσιγκτον, στην Πενσιλβάνια Avenue, 500 μέτρα από το Λευκό Οίκο. Νομίζω ότι η συγκεκριμένη έκθεση μας επιτρέπει όντως να πλησιάσουμε τα έργα του σαν εργόχειρα και όχι σαν τελειωμένα γλυπτά, και αυτό τα κάνει πολύ πιο οικεία, πολύ πιο ανθρώπινα και ταυτόχρονα μας επιτρέπει να κάνουμε λίγο τη διαδρομή του. Όχι μόνο χρονικά, αλλά και νοερά, μέσα από μια διαδικασία από το μικρό στο μεγάλο, μέσα από ένα παιχνίδι που έχει να κάνει με την κλίμακα, να προσαρμόζουμε τον εαυτό μας στην μικρή κλίμακα ή να αναγνωρίζοντας ένα έργο, να το φανταζόμαστε στην πραγματική μνημειώδη ή λιγότερο μνημειώδη κλίμακα και να είμαστε λίγο έτσι μέσα σε ένα νοητό κόσμο. Πιστεύω ότι επειδή ακριβώς τα μνημιακά έργα, τα μνημειώδη έργα, έχουν στη περίπτωση του Γιώργου Ζογκολόπουλου να κάνουν και με μνημειώδεις ιδέες, αυτό που θα άφηνα για το τέλος είναι η έννοια της μνήμης. Και η έννοια της μνήμης που έχει κοινή ρίζα με την έννοια μνημείο, είναι χαρακτηριστικό, είναι συνθετικό της ταυτότητάς μας, της ατομικής και της συλλογικής. Thank you.